θα δείξουμε πώς γίνεται η χρήση της νανοκάψουλας Amplifier πάνω στις καλαμαριέρες μας. Κοιτάξτε να δείτε. Παίρνουμε μια καλαμαριέρα οποιοδήποτε τύπο, Edgec ή όποιον άλλο τύπο εμείς επιθυμούμε, και θα πάρουμε την κάψουλα μαλάγρας Amplifier και θα την τοποθετήσουμε, κοιτάξτε να δείτε, στο κάτω μέρος της ακίδες. Καλό είναι να πιαστούν τουλάχιστον 2 ακίδες πάνω στην κάψουλα. Με αυτόν τον τρόπο που σας δείχνω, όπως είναι, έχουμε ασφαλίσει τελείως την κάψουλα, η οποία δεν φεύγει και θα αρχίσει να υδροδιαλύει τα υλικά της μαλάγρας από τα πρώτα 35 δευτερόλεπτα, περίπου 30 δευτερόλεπτα, μέχρι περίπου 3-4 λεπτά. Ανάλογα βέβαια τη ρήψη και την ανάσυρση που θα κάνουμε. Καλό θα ήταν για να πέσουμε σε αυτό το χρονικό διάστημα, γιατί τώρα όπως το έχουμε κάνει μπορεί να γίνει υδροδιάλυση και πάνω από 4 λεπτά. Μας ενδιαφέρει να γίνει υδροδιάλυση από τα πρώτα 30 δευτερόλεπτα μέχρι περίπου, υπολογίζουμε, ρήψη και ανάσυρση από 1,5 έως 3 λεπτά. Τι κάνουμε? Παίρνουμε μια κάψουλα, νανοκάψουλα Amplifier, και με την ειδική βελόνα, εμείς δεν θα τη χρησιμοποιήσουμε σε αυτό το ψάρεμα στο παράκτιο, θα τρυπήσουμε από τη μία μεριά έως την άλλη. Κοιτάξτε να δείτε πόσο εύκολο είναι να τρυπηθεί, να το νιώσουμε ότι τρυπήθηκε από τη μία μεριά έως την άλλη. Το κάνουμε και από την άλλη μεριά, ώστε να ανοιχτούν 2 οπές, οι οποίες θα ενεργοποιήσουν γρηγορότερα τη μαλάγρα, η οποία διαχέεται κοντά στις καλαμαριέρες. Τώρα είναι έτοιμη για να την τοποθετήσουμε στην καλαμαριέρα, όπως βλέπετε στις κάτω βελόνες. Να πάρουμε 2-3 βελόνες μαζί και να δείτε ότι έχει ασφαλιστεί τελείως. Αυτό που έχουμε να κάνουμε, κοιτάξτε μέσα στο νερό, είναι ότι θα γίνει, δεν επηρεάζεται η πλεύση της καλαμαριέρας με τίποτα, διότι είναι απειροελάχιστο το βάρος της νανοκάψουλας, και μετά από τα 45 δεύτερα θα αρχίσει να γίνεται η υδροδιάλυση μέσα στο νερό. Ήδη όπως βλέπετε έχουμε κάνει, παραδείγματος χάρη, έχουμε κάνει τη ρήψη και περιμένουμε να κατέβει το δέλεάρ μας κάτω στο βυθό και να κάνουμε την ανάσυρση, και ήδη βλέπουμε ότι αρχίζουν τα πρώτα αποτελέσματα να φαίνονται, δηλαδή το οσμικό δέλεαρ να διαχέεται κοντά στις καλαμαριέρες μας. Ας προχωρήσουμε μέχρι να αρχίσει η υδροδιάλυση να γίνεται περισσότερη. Ήδη βλέπετε ότι φεύγει η μαλάγρα σιγά σιγά, και μάλιστα σε ένα ιδανικό σημείο που είναι οι βελόνες. Αυτό που λίγο φοβίζει τα καλαμάρια. Κοιτάξτε τώρα να δείτε πώς μπορούμε αλλιώς να οπλίσουμε και με διαφορετικό τρόπο μία καλαμαριέρα του τύπου Edgec ή οποιοδήποτε άλλο τύπο. Μπορούμε να την οπλίσουμε περνώντας τη με αυτόν τον τρόπο που σας έδειξα πριν, και την ασφαλίζουμε με το να την περάσουμε από τις βελόνες. Και αυτός είναι ένας τρόπος. Καλύτερος τρόπος είναι ο πρώτος που σας έδειξα. Κοιτάξτε να δείτε, ήδη έχει γίνει υδροδιάλυση, αρχίζει η υδροδιάλυση, έντονη υδροδιάλυση της μαλάγρας. Κοιτάξτε να δείτε πόσο οσμικό δέλεαρ βγαίνει, χωρίς να αποκολλάται η κάψουλα, διότι είναι ειδική κάψουλα, και αυτή η κατάσταση έχει ένα βασικό πλεονέκτημα. Ήδη θα δούμε ότι η υδροδιάλυση θα αρχίσει να συνεχίζεται για όση ώρα θα γίνει η βραδία αποκόλληση της κάψουλας. Αυτό τι πλεονέκτημα έχει, φίλοι μου? Κοιτάξτε να δείτε. Καταρχάς, ξέρετε όλοι ότι στο ψάρεμα από την ακτή τα καλαμάρια μερικές φορές είναι δύσκολα. Πολλές φορές θα πιάσουμε από 1 έως 2 καλαμάρια, και μετά ή και 3 μπορούμε να πούμε ότι είναι καλή η συνθήκη, και μετά θα χαθούν τα καλαμάρια. Αυτό γίνεται διότι δεν είναι 1, 2, 3 καλαμάρια και φύγανε. Το κοπάδι είναι επιφυλακτικό προς τις καλαμαριέρες, διότι οι καλαμαριέρες βέβαια είναι καλά δέλεαρ, είναι έργα τέχνης πια, γίνεται απομίμηση γαρίδας ή ενός δέλεαρ, αλλά πάντα είναι τα καλαμάρια επιφυλακτικά. Ο συνδυασμός
του οσμικού δέλεαρ που παράγει η κάψουλα Amplifier μαζί με το είδωλο της καλαμαριέρας είναι εκρηκτικό. Πρώτον, θα κρατήσουμε το κοπάδι κάτω και έτσι αντί για 1 έως 2 καλαμάρια θα πιάσουν 5 έως 6 καλαμάρια ή και 7 καλαμάρια. Δηλαδή το κοπάδι δεν θα φύγει και οι συνεχόμενες ρήψεις θα βελτιώσουν ακόμα το ψάρεμά μας και θα έχουμε μεγαλύτερη απόδοση στο ψάρεμα των καλαμαριών.